Τώρα θα τον δω. Τι τρέχει, τι έχεις? Σας συνέλαβα. Τι? Τον εκοίταζες? Σιώπα, δι' όνομα του Θεού, μη σε ακούσει και ο ξένος άνθρωπος, ο κύριος Ζωγραφίδης. Εκείνο που σου λέγω εγώ και αυτά να μην θέλεις να μου τα περνάς σε μένα, το κατάλαβες? Θα μου πεις τώρα ότι δεν τον αγαπάς, όχι θα μου το πεις, Θα σε ακούσει. Σιωπή, δεν θα μιλήσω να το ξέρεις. Είναι η τελευταία φορά που σε βγάζω έξω. Από τώρα και εις το εξής, θα κάθεσαι μέσα εις το σπίτι σου, για να σε μάθω εγώ να του κάνεις νοήματα. Εγώ? Ναι, εσύ, μάλιστα εσύ. Τι δουλειά έχεις να στέκεσαι έτσι, Ήρθες για να ειδείς την κηδεία. Γιατί δεν την βλέπεις την κηδεία, Εδώ μέσα στο δωμάτιο είναι η κηδεία. Γιατί δεν κοιτάζεις έξω? Γιατί λοιπόν, γιατί δεν κοιτάζεις έξω? Γιατί εμένα θα γελάσεις, εμένα, πεταλούδα! Μη με σκοτίζεις, ανόητε. Τώρα γύρισε, ναι. Καλύπτει και την κεφαλήνη της εκ των όπισθεν δια του αλεξιλίου. Ναι, αλλά πόση ώρα θα μείνει έτσι? Τι κάνει ο Μαναρέλης? Αυτός κάπου γυρίζει προς τα εδώ. Πρέπει να βρω τρόπον να μην ανταλλάξουν άλλη ματιάν. Πώς να κάνω, τι να κάνω. Γιατί ο Μαναρέλης εξακολουθεί να περιφέρει τα βλέμματά του εντός της αιθούσης? Μάλιστα, αυτό είναι μια καλή ιδέα. Θα πάρω μια καρέκλα και ένα μαξιλαράκι για να είμαι υψηλότερα και θα πάγω να την τοποθετήσω κοντά του. Θα ανέβω στην καρέκλα, αφού βάλω προηγουμένως το μαξιλαράκι, με την πρόφαση ότι θα θέλω να στηριχθώ, θα πιάσω με το χέρι μου το τζάμι. Έτσι θα τον κρύπτω με το σώμα μου από τα μάτια της ασπασίας και δεν θα μπορεί ούτε αυτός να την βλέπει, ούτε εκείνη να τον βλέπει. Πού να βρω αυτή την καρέκλα? Θα πάρω μάλιστα και αυτό το μαξιλαράκι. Πολύ ωραία. Κύριε Μαναρέλη, βλέπει κανείς τίποτε απ' εδώ? Θέλετε να σας δώσω τη θέση μου, κύριε Βλικιπιπί? Όχι κύριε Μαναρέλη, όχι. Πολύ καλά είστε αυτού. Εμένα αφήστε με, εγώ θα ανέλθω εδώ επί του εδωλίου, όπου και κόμισα. Να στηριχθώ επάνω σας, να ανέβω. Ωραία. Μα τι ωραία που βλέπει κανείς απ' εδώ. Μα ναι, φυσικά. Να απλώσω έτσι το χέρι μου εδώ στο ιαλωτό του παραθύρου. Δεν σας στενοχωρώ? Καθόλου, κύριε Βλικιπιπί. Πολύ ωραία. Δεν πρέπει και να τον στενοχωρήσω, μη τυχόν και μου φύγει από εδώ. Ναι, για να δω τι γίνεται. Η ασπασία δεν έχει κινήθει. Βλέπει έξω. Έχει και την ομπρέλα της ανοιχτή, είναι πάνω στους ώμους. Αυτόν τον έχω εδώ από κάτω. Πολύ ωραία. Επιτέλους τώρα είμαι ήσυχος και θα ειδώ κι εγώ την κηδεία. Κλαίει. Πρέπει να είναι το συγγενής της αυτός ο υπουργός. Κτίνος, ποτέ δεν μπορέσω κι εγώ να ευχαριστηθώ. Όπου κι αν πάγω θα μου το βγάλει ξινό από τη μύτη. Και να είχε δίκιο, να είχε στο διάβολο. Μα με φορτώνεται αδίκως και παραλόγως πάντοτε. Πότε με τον έναν και πότε με τον άλλον. Έτυχε ο Μαναρέλης εμπρός του και με φορτώθη με αυτόν. 3 έτη διαρκεί τώρα αυτή η ιστορία. Είπε ο άνθρωπος μια φορά ότι του αρέσω και από τότε ησυχία δεν έχω. Να μου ήρεσκε και εμένα. Και έπειτα ότι του αρέσω είναι έγκλημα κι αυτό. Ποτέ δεν μου είπε έναν λόγο για να μην μου το δώσει να το εννοήσω. Αλλά δε ότι είναι ευγενής και περιποιητικός μαζί μου, αυτό αρκεί για να γίνει θηρίον ο κύριος Βλικιπιπής. Έπρεπε να αισθανόμουν λίγων συμπάθεια προς τον Μαναρέλιν, για να κάνω εγώ να χορέψει στον ταψί των κύριων σύζυγών μου. Διότι είναι και άδικον επιτέλους να είμαι τόσο αθώα εγώ και αυτός να με θεωρεί τόσο ένοχον. Ακούς εκεί, λέγει ότι το ήξερα ότι θα είναι εδώ. Ακούς εκεί, του έκαμνα νοήματα. Και δεν του το βγάζει κανείς,
Δεν του βγάζει κανείς αυτή την ιδέα. Α, λοιπόν, τέτοια γυναίκα με νομίζεις, πολύ καλά. Μάρτης μου ο Θεός ότι ως τώρα δεν εκοίταζα παρά εσένα. Τόσο όμως με έκαμες να βαρεθώ με αυτές όλες τις ιστορίες της ανοήτου ζήλια σου, ώστε μόνον εσένα δεν θα κοιτάζω πλέον. Έχεις την ιδέα ότι είμαι πεταλούδα. Μα έλα να την πιάσεις τώρα την πεταλούδα σου. Με συγχωρείτε, κυρία. Είναι στενός συγγενής σας αυτός? Είναι άντρας μου, κύριε Ζωγραφίδη. Πώς είπατε? Ότι έπαθα. Μα τι συμβαίνει εδώ? Τι θα υποθέσει αυτός ο άνθρωπος? Σας ερωτώ δια των υπουργών, κυρία μου. Των υπουργών? Ναι, επειδή σας βλέπω να κλαίτε, υπέθεσα ότι θα ήταν ο συγγενής σας. Μάλιστα. Αν ήταν ο συγγενής μου. Όχι, κύριε, δεν το γνωρίζω. Και κλαίτε χωρίς να το γνωρίζετε. Παράδοξο. Δεν κλαίω γι' αυτόν. Με συγχωρείτε, κυρία μου. Σας παρακαλώ να μου συγχωρέσετε αυτή την τόλμη μου. Τίποτα, κύριέ μου. Η ερώτησή σας ήταν ευλογοτάτη, αφού με βλέπετε να κλαίω. Η ευμενής απάντησή σας με ενθαρρύνει. Όχι να ζητήσω την αιτία των δακρύων σας. Δεν εννοώ κατ' ουδέν λόγο να εισέλθω εις τα ιδιαίτερα ημών, αλλά να σας ερωτήσω εάν έχω σπουδαία αφορμή, διότι αλέως είναι κρίμα διαμηδαμινά πράγματα να καταστρέφετε τόσον ωραίους οφθαλμούς. Κύριε. Όχι τώρα που τους ανοίγετε με αυτόν τον τρόπο, τους κάνετε ωραιότερους. Και ο Βλικιπιπής σας της μιλέγει πάντοτε ότι αληθορίζω. Τι θα έδιδε να περσινάξω αυτά τα αρέοντα δάκρυα και να τα φυλάξω. Αλλά αν δεν απαντώμε, κύριε, όλοι στέλνετε εις ερωτική εξομολόγηση καθόλου στους απαιτουμένους κανόνες. Δεν το αρνούμε. Όταν η γυνή κλαίει, ο Ανήρ οφείλει να την παρηγορεί. Νομίζετε? Φαίνεστε τόσο λυπημένοι και έχω τόση επιθυμία να διασκεδάσω την λύπη σας εγώ. Και θα είστε χέμηθος. Σας το ορκίζομαι, κυρία. Ασπασία μου, πως σου εφάνει η κηδεία? Περνά. Αν περνά? Μα πώς δεν την είδατε? Πώς, μα βέβαια. Δεν ακούσατε τη μουσική? Τη μουσική? Ούτε εσείς, κύριε Ζωγραφίδη? Δηλαδή... Ναι. Ωραία κηδεία, πραγματικός. Και προπάντων χρησιμοτάτη. Πώς, βέβαια. Εις το κόμμα. Ασπασία, είδες? Περίφημα. Είχα δίκιο να σε βάλω εγώ εδώ. Με συγχωρείτε, κυρία Κουσκουσάκη, επιτρέψατε μου να σας αποχαιρετήσω. Μα φεύγετε, κύριε Μαναρέλη. Μα μόλις έχω τον καιρό να προετοιμάσω τα πράγματά μου. Δια πού? Δια την Σμύρνην, κυρία μου. Στο διαβόλου τη μάνα. Αν δεν σας τα είπα, ο κύριος Μαναρέλης μας αφήνει διαπαντός. Όχι δα. Ναι, πηγαίνω να νυμφευθώ. Σας συγχαίρω. Δεν της έκαμε περισσότερα εντύπωση. Και σας εύχομαι να ζήσετε. Ευχαριστώ πολύ, κυρία μου. Και εγώ στις εφοβήθη μην αγαπώ. Κύριε Βλικιπιπή. Χαίρετε, κύριε Μαναρέλη. Καλό σας κατεβόδιο, φίλε μου. Καλό σας κατεβόδιο, φίλε μου. Και να μην μας είπεις τίποτε τόσο καιρό. Μα είσαι ασυγχώρητος. Και κύριε Μαναρέλη, και να γεράσετε, φίλε μου, και ευτεκνίαν και μακροημέρευσιν και καλό σας κατεβόδιον Ευχαριστώ πολύ, κύριε Βλικιπιπή. Χαίρετε. Τι σου χρειάζεται τώρα, Ασπασία μου,
Έχεις δίκαιον ό,τι κι αν είπεις. Έχεις πληρέστατα δίκαιον. Κάμε με ό,τι θέλεις. Καλά, πάμε τώρα. Μια στιγμή να ευχαριστήσω αυτόν τον κύριο που σου παρεχώρησε την θέση του. Καλά, δεν είναι ανάγκη. Μα τι λες τώρα, τι λες, είναι και παρά είναι ανάγκη. Κύριε Ζωγραφίδη μου, κύριε μου, δεν έχω λόγους να σας εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου. Πώς είπατε, κύριε Βλικίπιπη? Ελπίζω να σας βλέπουμε και στο σπίτι μας. Μα βεβαίως, μάλιστα. Για την τύχη του κυρίου Ζωγραφίδη έγιναν αυτή η κηδεία. Κυρία Κουσκουσάκη μου, σας χαιρετώ. Σας χαιρετώ και σας ευχαριστώ και εις άλλα με υγεία. Με τι ευχαρίστηση το λέγεται. Κυρία μου, ότι ξεύρει ο τρελός ο νοικοκύρης δεν το ξεύρουν 1000 φρόνιμοι γείτονες. Ακούσατε το μονόπρακτο έργο του Δημήτρη Κορομιλά, «Η κηδεία του Υπουργού». Πήραν μέρος με τη σειρά που ακούστηκαν Δημήτρης Κοντογιάννης, αφηγητής, Τασό Καβαδία, κυρία Κουσκουσάκη, Νικήτας Τσακύρογλου, Ζωγραφίδης, Γιάννης Ξανθογιώργης, Μαναρέλης, Σταύρος Ξενίδης, Βλικίπιπης, Άννα Κυριακού, Ασπασία. Μουσική επιμέλεια Λίτσας Παρισάκη. Επιμέλεια ήχων Γίτσας Βαλμά. Ρύθμιση ήχου Θόδωρου Γεωργακόπουλου. Ραδιοσκηνοθεσία Σταμάτη Χονδρογιάννη.